Καλησπέρα σε όλους. Γεια και από μένα. Και είμαστε εδώ στη στάνταρ διαδρομή με το Dual Motovlog που αγαπήσατε. Έτσι, έχει γίνει η αγαπημένη συνήθεια, εννοείται αυτό. Μια φορά τη βδομάδα ερχόμαστε εδώ και στην επιστροφή σας κάνουμε Dual Motovlog και μιλάμε για κάποιο θεματάκι. Ακριβώς. Και περνάμε και εμείς ωραία, περνάτε και εσείς ελπίζουμε καλά, οπότε μια χαρά. Ναι. Απλά να πω εδώ πριν πει η Κατερίνα τα δικά της και το θέμα, έτσι να ψιλοκλείσω να μ' ακούτε και καλύτερα. Να πω, κάντε ένα like και ένα comment να σπρώχνει λίγο και ο αλγόριθμος. Αυτό. Και όποιος δεν έχει κάνει subscribe, ας κάνει, τσάμπα είναι. Να ανεβαίνουμε και να γουστάρουμε και να γινόμαστε μια μεγαλύτερη παρέα. Λοιπόν, αυτό τίποτα πιο πολύ. Ναι, Κατερίνα, μόνο μια παρένθεση μικρή να κάνω κι εγώ εδώ, ότι πραγματικά προφανώς δεν μας νοιάζει για κανένα λόγο να, ας πούμε, μας σπρώχνει ο αλγόριθμος κτλ. Το μόνο που μας νοιάζει είναι έτσι το ότι μας αρέσει να μιλάμε μαζί σας, να γνωριζόμαστε, να βγάζουμε βιντεάκια και να νιώθουμε ότι, ας πούμε, έχουν μια ανταπόκριση. Αυτό από μόνο. Είναι και στην τελική να πηγαίνουμε μαζί στις βόλτες, τόσες κανονίζουμε, είναι ανοιχτές για όλους, έρχεστε, γνωριζόμαστε. Και αυτά, λοιπόν, πες, κοίτα, φοβάμαι κάθε φορά που πετάγεται ένας από ένα στενοτός πάντως. Πες εσύ τι θα πούμε σήμερα. Λοιπόν παιδιά, σήμερα λέω να συζητήσουμε ένα θέμα που αφορά γενικότερα και τους άντρες αλλά κυρίως τις γυναίκες της παρέας, που ελπίζω να είναι αρκετές. Γενικότερα τι παίζει με τη γυναίκα και τη μηχανή. Έτσι όπως το είπα θα μπορούσε να είναι φιλοσοφικό βιβλίο. Γυναίκες και μηχανές λοιπόν, ο τίτλος του βίντεο. Έτσι. Ή γυναίκα και μηχανή θα δούμε, κάτι τέτοιο. Θα δείξει. Λοιπόν, αυτό το έχω εγώ στο νου μου το θέμα περισσότερο, γιατί δεν θυμάμαι τώρα ποια ακριβώς μέρα, αλλά μία από αυτές τέλος πάντων. Ήμασταν με τον Βασίλη κλασικά, κάναμε έτσι μια βολτίτσα το βραδάκι που είναι ωραία τώρα το καλοκαίρι με δροσιά λέμε τώρα. Και τέλος πάντων είδα πάρα πολλά ζευγάρια με οδηγούς άντρες και συνοδηγούς, κατά κύριο λόγο γυναίκες, και με λύπησε πάρα πολύ το γεγονός ότι πολλές φορές είτε φόραγε ο άντρας μπροστά κράνος είτε όχι, η συνοδηγός δεν είχε κράνος. Καλά, δεν συζητώ για μπουφάν, μποτάκια, τέτοια πράγματα, εντάξει, είμαστε και στην πόλη, αλλά έστω ένα κράνος ρε παιδιά, δεν ξέρω, μου φάνηκε πάρα πολύ άσχημο, γιατί σκέφτομαι ότι εντάξει, είτε είναι κοπέλα σου, είτε γυναίκα σου, είτε μια απλή φίλη σου, είτε γνωστή το οτιδήποτε, δεν μπορείς να βάζεις έναν άνθρωπο πάνω στη μηχανή στην ουσία αδιαφορώντας. Καλά, ναι, εγώ αν και λέω να μην αναλωθούμε σε αυτό το θέμα του κράνους, απλά θέλω να πω μόνο στις κοπέλες, κορίτσια όποια ακούει, αν ο άλλος σας βάζει πάνω στη μηχανή και φοράει αυτός κράνος, ή και να μην φοράει, τέλος πάντων δεν το συζητάμε καν, αλλά ειδικά αν φοράει κράνος και σας ανεβάζει έτσι, για μένα είναι, δεν ξέρω, ό,τι χειρότερο. Κόψτε κάθε επαφή. Μακριά, δεν δηλαδή, τον ενδιαφέρεται. Δεν μπορώ να διανοηθώ κάποιος και να είστε και κοπέλα του και υποτίθεται να σας αγαπάει και τέτοια, και να τέτοιο προστατεύει το δικό του το κεφάλι και για σας να χαίστηκε και άμα θα πεθάνετε ή όχι. Και απλά άμα δεν φοράει και αυτός κράνος, ή και να φοράει και να μην φοράτε εσείς, δείχνει ανοριμότητα. Μην δέχεστε να ανεβείτε σε καμία μηχανή κανενός, ούτε για 1 χιλιόμετρο απόσταση, άμα δεν σας δώσει ή δεν έχετε εσείς κράνος. Ωραία, μην κάτσουμε σε αυτό το θέμα, να πούμε έτσι πιο... Ναι, όχι, απλά ήθελα να το αναφέρω γιατί το βλέπω πολύ συχνά. Το θεωρώ δολοφονικό, το θεωρώ ότι χειρότερο, το θεωρώ έλλειψη αγάπης, οτιδήποτε άμα είναι ζευγάρι. Έτσι, αλλά μην χάσουμε χρόνο με αυτό, γιατί με τα κράνη πια τέλος πάντων. Όχι, απλά το είπαμε έτσι γιατί μας έκανε εντύπωση, τέλος πάντων. Λοιπόν, το άλλο που ήθελα να πω εγώ είναι ότι ρε κορίτσια, δεν πρέπει και εμείς οι γυναίκες να αρχίσουμε να μπαίνουμε λίγο πιο δυναμικά στο χώρο των μηχανών. Δηλαδή θέλω να πω, εκτός από συνοδηγοί, δεν θα ήταν ωραίο να βλέπουμε περισσότερες γυναίκες, που η αλήθεια είναι ότι βλέπουμε, από ό,τι βλέπω και σε διάφορες ομάδες στο Facebook και ούτω καθεξής, υπάρχει γυναικεία παρουσία. Καλό είναι αυτό, αλλά δεν ξέρω γιατί υπάρχει τόσο... Άρα, πώς. Θα πεθάνουμε. Μας πέθανε, έχει ανοίξει βεντιλατέρ, έχει ανοίξει... Άκυρο κορίτσια, κρατήστε τα αμάξια.
Και τα αγόρια μη σας πω. Όχι, πλακίτσα. Λοιπόν, εδώ θέλω βασικά να γράψετε από κάτω οι ίδιες οι κοπέλες, άμα βλέπετε, ή τα αγόρια τους που βλέπουν, ρωτήστε τις και απαντήστε, γιατί και εμείς θέλω να το συζητήσουμε αυτό μεταξύ μας. Για μισό, θύμισε το, μου παίρνει. Ναι. Χαρτάκι δεν το θέλω, ευχαριστώ. Γεια. Καλά, άντε, θα κρατηθώ. Άντε, κρατήσου, να είμαστε κύριοι. Να είμαστε ωραίοι. Ναι. Τι, εδώ είναι κλειστές οι λόροι. Ωραία, ναι, κάτσε να συνεχίσω. Τι έλεγα. Ναι, οι ίδιες οι κοπέλες ή τα αγόρια τους, ρωτήστε τις και απαντήστε μας στα σχόλια. Το έχω και εγώ απορρέξει, θα το συζητούμε και με την μεταξύ μας. Τι προτιμάτε οι κοπέλες, σε ένα ταξίδι, σε μια βόλτα, να είστε πίσω δικάβαλο ή να οδηγάτε δικιά σας μηχανή και να είστε από δίπλα με το αγόρι σας? Και θέλω και εσύ να μου πεις από αυτά τα δύο τι προτιμάς. Ναι. Δηλαδή Λοιπόν, θα ψινώσουν να πάμε μέχρι τον Άφλιο, δεν σου λέω να πάμε εξωτερικό τεράστιο ταξίδι. Μέχρι τον Άφλιο ιδανικά θα θέλεις να πάμε έτσι όπως είμαστε τώρα, ή να έχεις μάθει και να έχεις δικιά σου μηχανή και να πηγαίνουμε δίπλα-δίπλα? Λοιπόν, η αλήθεια είναι πως δεν μπορώ να σου δώσω σίγουρη απάντηση. Θα σου πω γιατί. Γιατί το απολαμβάνω πάρα πολύ το γεγονός ότι είμαι συνοδηγός, με την έννοια ότι καλός ή κακός, εντάξει, δεν έχεις τόσο το άγχος της οδήγησης, είσαι απλά καλά. Εννοείται ότι έχεις τα μάτια σου 14, μήπως κάτι δεν δει ο οδηγός, και εννοείται ότι έχεις τα ανακλαστικά σου όσο γίνεται οξυμένα, αλλά από εκεί και πέρα σίγουρα δεν συγκρίνεται με το άγχος, φαντάζομαι, που έχει ο οδηγός και με την προσοχή που πρέπει να δείχνει. Οπότε εντάξει, σίγουρα είναι καλύτερο να είσαι συνοδικός από την άποψη ότι μπορεί να απολαμβάνεις περισσότερο τα τοπία και αυτά. Δηλαδή πολλές φορές έχει τύχει να είμαστε μαζί με τον Βασίλη και να του λέω εγώ, κοίτα, ξέρω εγώ, αυτή τη θάλασσα έτσι όπως περνάμε, και ο Βασίλης να κοιτάει εντελώς κλεφτά, γιατί πρέπει προφανώς και να κοιτάει τον δρόμο μπροστά, ενώ εγώ κανονικά κάθομαι, χαζεύω, βλέπω τα πουλάκια, βγάζω βίντεο, δηλαδή εντάξει. Ωραία, άρα τι τους λες, ότι κορίτσια δεν πρέπει να πάμε και εμείς πιο ενεργά? Όχι, δεν λέω αυτό. Λέω ότι υπάρχει αυτή η πλευρά, και όμως από την άλλη σίγουρα θα με έψινε πάρα πολύ να νιώσω κι εγώ ακόμα περισσότερο την αδρεναλίνη της οδήγησης, και δεν λέω σώνικεται να τρέχω προφανώς, ενώ να έχεις έτσι την αίσθηση, τον έλεγχο της μηχανής, να νιώθεις το γκάζι, όλα αυτά που πιστεύω ότι σίγουρα... Αν με το καλό μάτι και σου πάρω μηχανή, αυτή που θα έχεις για μηχανή και να θες δεν θα μπορεί να νιώσεις το γκάζι και το τρέξιμο, γιατί θα είναι κάτι πολύ αργό και μικρό. Γιατί, Βασίλη, δεν θα μου δώσεις το εξάρ? Ναι ρε, το εξάρ λογικά. Τι λες? Καλά, το εξάρ, δεν φτάνεις καν στο εξάρ. Θα περιμένω σαν τα 15χρονο να κοιμηθείς και θα κατεβαίνω, θα το παίρνω και θα κάνω σούζες στα μεσάνυχτα. Ναι ρε. Λοιπόν, ναι, ότι πρώτον αυτό, να νιώθεις όντως την αδρεναλίνη της οδήγησης, και δεύτερον, αυτό που θα μου άρεσε πιο πολύ στο να οδηγάω εγώ μηχανή, η αλήθεια είναι ότι δεν είναι οι πόρτες με άλλο άτομο μαζί, είναι ότι θα μου άρεσε πάρα πολύ όντως αυτό, να παίρνω τη μηχανή μου και να χάνομαι μόνη μου έτσι στους δρόμους, δηλαδή να είναι μια στιγμή που θα είναι αποκλειστικά με μένα και τη μηχανή, ας πούμε. Ναι. Okay. Αυτό θα μ' άρεσε πάρα πολύ, και θα ήταν ένας από τους λόγους, είναι και ένας από τους λόγους δηλαδή, που το σκέφτομαι κάποια στιγμή να μάθω και επισήμως να οδηγώ, γιατί ανεπίσημα ψιλοξέρω. Μαμά, ελπίζω να μην το βλέπεις το βίντεο. Οκ, γράψτε μας και εσείς, ξαναλέω, τι προτιμάτε εσείς οι κοπέλες σας. Εγώ, ναι, τέλος πάντων, ναι. Γιατί άλλο? Εσύ εντάξει, μου έχεις πει ότι συνοδικός δεν έμπαινες ποτέ για κανένα λόγο. Καλά, εννοείται, αλλά και εγώ προτιμάω να πηγαίναμε μαζί, να πηγαίνουμε έτσι όπως είμαστε τώρα, με μια μηχανή και τέτοια, να μην έχεις εσύ δικιά σου μηχανή. Γιατί εκτός από το άγχος εγώ που θα είχα για τη δικιά μου οδήγηση, θα είχα συνέχεια άγχος και για σένα. Ναι, ισχύει αυτό. Γι' αυτό είπα ότι βασικά μάλλον εκεί καταλήγω, ότι θα μ' άρεσε να οδηγώ, αλλά να πηγαίνω μόνη μου κάπου τελείως. Αλλιώς ναι, έτσι όπως πάμε είναι μια χαρά. Ωραία. Τι άλλο? Τι άλλο τώρα? Έχω παρατηρήσει ότι πολλές φορές έτσι που βρισκόμαστε και σε κοινές παρέες και στα
βίντεο μας το σχολιάζουν. Που λένε ας πούμε ότι η Κατερίνα ακολουθεί ρε παιδί μου, π.χ. η δικιά μου δεν ακολουθεί και θα ήθελα να ακολουθήσει και τα λοιπά και τα λοιπά. Και θέλω να πω ότι επειδή καλώς ή κακώς εγώ ήμουνα μαθημένη από πολύ μικρή σε αυτό που λέγεται μηχανή ας πούμε και τα λοιπά, ότι σίγουρα αν κάποια κοπέλα δεν έχει ασχοληθεί με το σπορ που λένε ή τέλος πάντων φοβάται για τους δικούς της λόγους και τα λοιπά, καλό είναι να κάτσετε να κάνετε μια συζήτηση, να πάτε πρώτα κοντινές βολτίτσες που και αυτή θα νιώθει πιο άνετα, εννοείται να της πάρετε εξοπλισμό και να της εξηγήσετε ότι είναι με αυτόν πιο ασφαλής για να το νιώθει κι αυτή. Ναι, εννοείται να μην τρέχετε, να μην τη φοβήσετε και τέτοια. Ναι, σιγά σιγά δηλαδή. Δηλαδή μην είστε κι εσείς κάγκουρες για να την εντυπωσιάσετε ή για να πόσο γρήγορη είναι η μηχανή μου, δες εδώ τώρα και να αρχίσει να διακοσαρίζετε. Ήρεμα, ήρεμα. Καλά, ναι. Ήρεμα να ξεφοβηθεί, να συνηθίσει και τέτοιο. Δεν είναι κατευθείαν. Ναι, και να σας πω ότι πιο πολύ απ' όλα μια κοπέλα, ανοίξτε τα βιβλία και γράψτε αυτό που θα πω τώρα. Εντάξει, θα την εντυπωσιάσετε αν της δείξετε ότι την υπολογίζετε, την αγαπάτε, την προσέχετε κτλ. Αν απλά την ανεβάσετε πάνω και θέλετε εσείς να δείξετε ότι κάποιος είστε και αυτή φοβηθεί, καλά κρασιά. Ναι. Ναι, μην είστε καμένοι μηχανόβοι. Υπάρχουν οι καλοί μηχανόβοι, υπάρχουν και οι καμένοι μηχανόβοι. Μην είστε αυτός ο τύπος που θα την ταράξετε στη σούζα και στο τέτοιο για να της δείξετε πόσο γαμάτι είσαστε. Εντάξει, κρατηθείτε στην αρχή, πάρτε τη με το καλό, η κοπέλα να μην φρικάρει με το θέμα μηχανή, εντάξει. Ναι, γιατί το θέμα είναι ότι καλά, όπως και παντού η αλήθεια είναι, άμα από την αρχή πάρεις κάτι με στραβό μάτι και το φοβηθείς, πάρα πολύ δύσκολα μετά μπαίνει τη διαδικασία να το ξαναδοκιμάσεις, ας πούμε. Ναι. Οπότε σιγά σιγά, σταθερά, κοντινές βολτίτσες στην αρχή, μικρές διαδρομές και μετά θα έρθει και κανένα ανοιγματάκι, θα έρθει και λίγο πιο μακρινή βόλτα και όλα καλά. Κοιτάξτε, μετά στην τελική ρε παιδιά, και άμα δείτε ότι δεν θέλει και η κοπελιά με τίποτα, δεν θα το βρείτε άλλη μετά. Όχι, δεν θα βρείτε άλλη, απλά θα πηγαίνετε μόνοι σας όπως έλεγα και πριν και θα πάρετε ένα μαξάκι να πηγαίνετε οι δυο σας. Κοίτα, κόκκινο, έτσι θα τον έχουμε live. Με κόκκινο βγήκε, να περάσει. Ποιος είναι ο κύριος, πινακίδα? Την έχουμε και την πινακίδα στο βίντεο και δεν θα την βάλω μπλερ γιατί είναι παράνομο. Κοίτα. Λοιπόν, τι άλλο, γιατί σε λίγο φτάνουμε κιόλας. Τώρα που φτάνουμε όμως δεν ευχαριστήθηκα βόλτα, θέλω λίγο ακόμα. Ισχύει, αλλά δεν υπάρχει αυτό ρε φίλε, είναι 9,5 ώρα και έχουμε υδρώσει. Αλλά τα γάντια ξέχασα, αλλά φοράω παντελόνι μηχανής, μπουφάν μηχανής. Καλά κράνος εννοείται, δεν το συζητάμε. Αλλά δεν πήρα τα γάντια σήμερα. Αλλά σήμερα βασικά κλειδωθήκαμε έξω από το σπίτι τα γάντια. Καλά, ναι, σήμερα κλειδωθήκαμε απ' έξω, έψαχνα να βρω κλειδιά, ένα τέτοιο, οπότε έφυγα ρονάρα. Ναι, και προσπαθούσαμε να ανοίξουμε την πόρτα με τα κράνη, τα μπουφάν, τη μηχανή απ' έξω. Τέλος πάντων. Οπότε ναι, δεν είχαμε μυαλό για να πάρει τα γάντια ο Βασίλης. Εν τω μεταξύ, μην δείτε τι ετοιμάζουμε για φέτος τον Αύγουστο. Καλά. Τώρα δεν θα πούμε τίποτα ακόμα για να μην το γκαντεμιάσουμε κιόλας. Ναι, αλλά καλά, ισχύει. Κάντε subscribe γιατί έρχονται τρελές βιντεάρες. Ναι, παιδιά. Να είμαστε καλά γιατί τελευταία έχουν γίνει διάφορα, αλλά get ready to rumble. Λοιπόν, τι άλλο? Τίποτα, αυτά εγώ είχα σε σχέση έτσι που σκεφτόμουν διάφορα για τις γυναίκες και τη μηχανή. Τι άλλο σκεφτός? Σε σχέση με αυτό τίποτα. Αυτό το βεντιλατέρ δεν παλεύεται το καλοκαίρι. Ναι, αυτό το σκέφτομαι ας πούμε πολύ. Τα κάνω πίσω τώρα για να μην με ζαλίζει. Υπάρχουν μερικοί που γράφουν στα σχόλια φάκα ένα like, αλλά πάτε στη διαχωριστική γραμμή σε εκείνο το φανάρι, οπότε πάρε dislike τώρα. Ναι, θα κάνανε like λογικά αυτοί. Τέλος πάντων, τι να πεις. Ωραία, αυτά έτσι μικρό ήρεμο εβδομαδιαίο. Κάθε φορά απλά ανοίγουμε και λέμε αυτά που σκεφτόμαστε, δεν έχουμε κάτι προσχεδιάσει οτιδήποτε, ό,τι βγει. Εβδομαδιαίο dual moto vlog. Έτσι.
Ορίστε, να πείτε μας κι εσείς άμα θέλετε. Ναι, γράψτε θέματα για το επόμενο εβδομαδιαίο Dual Motovlog. Έτσι. Εδώ είμαστε στη Ρεματιά, στο Χαλάνδρι, όποιος ξέρει. Αχ, εδώ δρόσισε λίγο. Ναι, εδώ δρόσισε. Τώρα, δεν ψήνει. Της είπα, 10 φορές της έκανα νόημα, έχω ανάψει και flash, τίποτα. Λοιπόν, αυτά. Like, comment, subscribe. Πείτε μας θέμα για επόμενο Dual Motovlog που θέλετε να συζητήσουμε εγώ και η Κατερίνα. Ή γενικά και για επόμενο βιντεάκι. Δεν ξέρω αν έχετε καμιά ιδέα. Κοίτα. Κάτι Ναι. δηλαδή που θέλετε να δείτε στο κανάλι και δεν το έχετε δει. Πείτε το, εννοείται. Εμάς μας αρέσει και να βλέπουμε και να απαντάμε στα σχόλια. Είναι το αγαπημένο μας κομμάτι από όταν ανεβάζουμε ένα βίντεο. Και δεν αφήνω ούτε ένα σχόλιο αναπάντητο, απαντάω σε όλα. Οπότε γράψτε και θα σας απαντήσω. Ναι, τι γίνεται, εδώ έχει παράσταση. Έχει παράσταση. εδώ κάθε βράδυ έχει happenings. Γίνεται χαμός, είναι το θέατρο της Ρεματιάς. Λοιπόν, αυτά τα λέμε στο επόμενο. Μέχρι είστε τότε, καλά. ναι, να προσέχετε. Εδώ δεν μένουμε εμείς, μην νομίζετε ότι καρφώνουμε το σπίτι μας. Όχι βέβαια. Κάτι... Καρφώνουμε τα σπίτια των φίλων μας. Ναι,